Αντώνη, δεν αντέχω άλλο. Τόσο γρήγορα ήταν. Δεν πήγα. Δηλαδή ξεκίνησα να πηγαίνω, αλλά. Τι κάνεις εκεί, ρε, τραβάς μαλακία. Τι μαλακία, καλυζάρια είναι. Παίζω κατά. Με ποιον? Με τον εαυτό μου, τον εαυτό νούμερο 2. Προς το παρόν κερδίζει. Αλλά μόλις φέρω εξάρτηση και πάρω όλα τα πρόβατα. Αντώνη, θέλω να σου πω κάτι. Πες μου. Ναι. Είμαι ερωτευμένος μαζί σου. Συγγνώμη. Τι. Μέσα σε όλη αυτή την κατάσταση που ζούμε, είσαι ο μόνος άνθρωπος που θέλω να μιλάω. Και κάθε μέρα ψάχνω να βρω έναν άλλο λόγο για να σε πάρω. Είσαι ο πιο γλυκός και ο πιο παράξενος άνθρωπος που έχω γνωρίσει ποτέ. Και το μόνο πράγμα που σκέφτομαι κάθε φορά που σου μιλάω είναι όσο θέλω να σε φιλήσω. Δεν είναι Ναι, το ξέρω. Μαλακία μου που δεν στο είχα πει και από κοντά. Απλά σε είχα δει που ήσουν αλλού και με όλες αυτές οι εφαρμογές έχω φάει τόσες απορρίψεις. Και από κόσμο που δεν με νοιάζει κιόλας. Και ξέρεις, με τόσες απορρίψεις μαζεύεσαι, κλειδώνεις, λες ότι θες άλλα πράγματα, μετά νομίζω ότι τα θες όντως κιόλας. Τώρα... Στην αρχή περίμενα να τελειώσει όλο αυτό. Αλλά επειδή δεν ξέρουμε πόσο θα κρατήσει. Βασικά, να σου πω κάτι. Δεν έχω καταλάβει αν φοβάσαι τον COVID ή αν απλά δεν θέλεις να με δεις.